Γεια σας, γιατρέ. Γεια σας. Κάτσετε. Να σας κεράσουμε κάτι. Whisky on the rocks σε ψηλό ποτήρι, σε παρακαλώ. Εννοούσα καφέ, όχι αλκοόλ. Α, εννοούσες καφέ. Είπες να μας τσεράσεις, να μας παίξεις το φουαρτά, αλλά μόλις σου είπαμε ουισκού, είναι έχεις αλκοόλ. Τέλος πάντων. Θέλω έναν ποτήρι νερό και έναν κουταλάκι καφέ. Μάρια, σε παρακαλώ. Σταμάτα να είσαι αρνητικός. Ηρεμήστε, κύριε Πολυκάρπο. Θεραπεύτηκα, είμαι μια χαρά, δεν χρειάζεται να ερχόμαστε τα με τούτο τα ρεάλια μου. Λοιπόν, τούτο που είπετε τώρα δείχνει ότι υπάρχει πρόβλημα. Έχετε μονή με τα λεφτά. Και τούτον εξεγείρησε απότομα. Μόλις συγκερδίτησε 2 εκατομμύρια στον Τζόκερ. Πριν που ήταν φτωχός, δεν ήταν καθόλου τσιγκούνης. Πώς το εξηγείτε τον κύριε Πολυκάρπο? Ποιο? Το ότι που τον καιρό που κερδίσετε ασχολείστε παραπάνω με τα λεφτά. Παλιά δεν είχα λεφτά να ασχολούμαι μαζί τους. Τώρα που έχω ασχολούμαι, να μου ήταν τούτη η πελάρικη ερώτηση τώρα. Κρίμα στα πτυγιά σου. Μάρια, σταμάτα να είσαι τόσο προσβλητικός. Σε παρακαλώ. Μα να ακούμε τα με 2 τα ρεάλια μου για να μου λέει τα αυτονοητά. Ηρέμησε, Μαριέ. Α, τώρα ηρέμησε Μάρη, το κύριο Πολυκάρπου που είπε. Το είπε μας ότι είμαστε τα μία να σου πληρώνουμε την βίζιτα. Οκ. Για να μένεις στον τάχος, να σε εξετάσω δωρεάν. Σωρά. Σοβαρά. Εντάξει καλό.